Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης γεννήθηκε το 1782 κατά τον γραμματικό του Δημήτριο Ενιάν. Μέχρι και τα πρώτα χρόνια της Επανάστασης, ο χώρος δράσης του ήταν η περιοχή των Αγράφων, του Άνω Βάλτου και των Τζουμέρκων. Όσο δρούσε εκεί, ένα πράγμα τον ενδιέφερε: να πάρει το αρματολίκι των Αγράφων. Για να το πετύχει αυτό, οδήγησε εξεγέρσεις στην περιοχή του Τζουμέρκων και του Μακρινόρους. Όπως αναφέρει το δημοτικό τραγούδι «Κάτω στο Βάλτου τα χωριά», «Βρε Τούρκοι, κάτσετε καλά και μη μας σκέτε τα χωριά. Γλίγορα τα αρματολίκι, γιατί ερχόμαστε σαν λύκοι». Κάποια στιγμή στα 1824, με άγνωστη εν πολλής αφορμή, αρχίζει να κατανοεί την ανάγκη του εθνικού αγώνα, χωρίς ακόμα να συντάσσεται απόλυτα με τον σκοπό αυτό. Θα έρθει συχνά σε σύγκρουση με την διοίκηση των επαναστατών και μάλιστα θα δικαστεί και ως προδότης. Στα 1826 σημειώνεται η οριστική μεταβολή της σκέψης του. Από τότε και ως τον θάνατό του θα δοθεί ολοκληρωτικά στην εθνική υπόθεση, παρά τα όποια λάθη μπορεί να έκανε. Για παράδειγμα, στον δεύτερο εμφύλιο πόλεμο τάχθηκε με τον Μαυροκορδάτο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι συμφωνούσε μαζί του, παρότι πως αυτό, λανθασμένα ή όχι, εξυπηρετούσε την εθνική ενότητα. Γρήγορα όμως συνδέθηκε με τον Κολοκοτρώνη, που φαίνεται πως κατάλαβε τα κίνητρά του. Έδωσε σημαντικές μάχες στη Ρούμελη, όπως στην Αράχοβα, όπου κατάφερε μια σημαντική νίκη. Έδωσε μεγάλη σημασία στη μάχη για την απελευθέρωση της Αθήνας, σπέβδοντας να βοηθήσει τον Φιλέλληνα Φαβιέρο και τον Μακρυγιάννη. Βασικός σκοπός ήταν η κατάληψη της πόλης. Ο ήρωας σκοτώθηκε στις 23 Απριλίου του 1827. Ο Καραϊσκάκης κατανόησε τη συνθήκη και ότι έπρεπε να κερδίσει την εμπιστοσύνη και τον σεβασμό των αξιωματικών, ειδικά άλλων παρατάξεων, ώστε μετά αυτοί να κατευθύνουν τις δυνάμεις τους σαν ενταγμένοι σε ένα κέντρο και όχι ως διάσπαρτες και αυτόνομες δυνάμεις. Όταν θα τους δείξει με το δάχτυλο το κερατζίνι και θα τους εξηγήσει τις θέσεις που θα καταλάβουν, η απάντηση θα είναι πρωτάκουστη για άτακτο στρατό. Χωρίς να μας ερωτήσεις περισσότερον, πρόσταζέ μας πόθεν έχει να κινηθεί ο καθής, να τελειώνει. Εις καμίαν περίσταση συναθρήσεων αξιωματικών και αρχηγών, όπου αν είχα διατρέψει, δεν είχα ακούσει τη αυτήν απάντηση αξιωματικών. Έπεισε πλήθος αξιωματικών να αφήσουν στην άκρη τις ατομικές τους φιλοδεξίες, όπως είχε κάνει και αυτός. Μάλιστα, την περιουσία που κέρδιζε από την λία των μαχών δεν την κρατούσε για τον εαυτό του, αλλά την διαμοίραζε στους αξιωματικούς και στους στρατιώτες. Κατάφερε να φέρει όλη σχεδόν τη Ρούμελη, πλην της Αθήνας, σε ελληνικά χέρια. Έτσι, ο Καραϊσκάκης έγινε εθνικός ηγέτης. Η αγγλική πολιτική αρχικά ήταν ανοιχτά εχθρική στην Ελληνική Επανάσταση, γιατί ήθελε μια όσο το δυνατό πιο ισχυρή Οθωμανική Αυτοκρατορία να πιέζει την Ρωσική. Όταν διαπίστωσε πως δεν ήταν εύκολο να πετύχει αυτό το σχέδιο, μπήκε ενδιάμεσα ώστε να αποτρέψει την μεγαλύτερη επιρροή της Ρωσίας στην Ελλάδα, αλλά και να περιορίσει τις απώλειες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Γι' αυτό ήθελε την ύπαρξη ενός ελληνικού κρατηδίου που να περιοριζόταν γεωγραφικά στην Πελοπόννησο. Αρρωγός σε αυτή την προσπάθεια ήταν ο ανοιχτά αγγλόφιλος Μαυροκορδάτος. Η αγγλική κυβέρνηση ανέθεσε την δύσκολη αποστολή στους Ρίτσαρντ Church και Αλεξάνδρ Κόχραν. Ο πρώτος ήταν έμπειρος αξιωματικός και υπηρέτησε ανοιχτά την αγγλική πολιτική στην περιοχή. Του δόθηκε η αρχιστρατηγία. Ο Κόχραν ήταν τυχοδιώκτης που είχε συμμετάσχει με το αζημίωτο σε διάφορα εθνικοαπελευθερωτικά κινήματα, κυρίως στη Νότια Αμερική, ενώ στην χώρα του ήταν κατηγορούμενος για συκοφαντία. Ενεπλάκη και οικονομικά μέσω αγοράς ομολόγων στον ελληνικό αγώνα και όταν ολοκληρώθηκε η πληρωμή του από τους Έλληνες, άρχισε να τους κατηγορεί στο εξωτερικό ως δειλούς και άγριους. Επιβλήθηκε ως αναγκαίος όρος για να αποδοθεί στην Ελλάδα το πολεμικό δάνειο. Μέσω του Μαυροκορδάτου η αγγλική πολιτική ήρθε σε σύγκρουση και με τον Κολοκοτρώνη και με τον Καραϊσκάκη, όταν ο τελευταίος κατάλαβε τη σημασία του εθνικού αγώνα. Και αν για τον Κολοκοτρώνη μπορούσαν να κάνουν λίγη υπομονή, για τον Καραϊσκάκη έπρεπε να πάρουν μέτρα πριν ανατρέψει τα σχέδιά τους για την έκταση του μέλλοντος ελληνικού κράτους. Ο Καραϊσκάκης στις 3 Μαρτίου του 1827 πήρε το κερατσίνι και άρχισε να πιέζει την Αθήνα.
Από τον Μάρτιο είχε ξεκινήσει τις εργασίες της η Τρίτη Εθνοσυνέλευση της Τρεζίνας, η οποία με αγγλική πίεση όρισε τον Church αρχηγό των στρατιωτικών δυνάμεων. Ο οπλαρχηγός, στο όνομα του σκοπού, αποδέχθηκε την απόφαση, αλλά γρήγορα κατάλαβε ότι έκανε λάθος στρατιωτικά και πολιτικά. Οι Άγγλοι άρχισαν να πληρώνουν αγωνιστές που είχαν ατομικές φιλοδοξίες, αφήνοντας πολύ λιγότερα χρήματα για τους πολιορκητές της Αθήνας. Τον Δε Κόχραν, ενώ αρχικά τον συμπάθησε, γρήγορα είδε πως και αυτός έπαιζε προσωπικό και πολιτικό παιχνίδι. Ο Καραϊσκάκης συναντήθηκε με τον Μακρυγιάννη στο Κερατσίνι και εκεί του είπε: «Σηκού να φύγουμε, ότι αυτοί θέλουν να μας φάνε». Επιπλέον, οι Άγγλοι, παρά την εμπειρία της ήττας τους στον πόλεμο της ανεξαρτησίας των Ηνωμένων Πολιτειών, αδυνατούσαν ακόμη να δεχθούν τη στρατηγική ενός άτακτου στρατού, ενώ ταυτόχρονα βιάζονταν να πετύχουν το στόχο της κατάληψης της Αθήνας ως μέσο προσωπικού πλουτισμού παρά ως στόχο επαναστατικό. Έτσι, όταν ο Κόχραν πίεζε για την κατάληψη της θέσης της Μονής Αγίου Σπυρίδωνος, ο Καραϊσκάκης έλεγε: «Βλέπω ότι κακά θα τα πάμε με τούτους τους Φράγκους. Φοβούμαι πως θα μας χάσουν με την αβασταγιά τους». Ο Κόχραν έβλεπε τις τιμές των ομολόγων που είχε αγοράσει να πέφτουν και βιαζόταν να προλάβει τις καλύτερες δυνατές. Στις 22 Απριλίου, στο Φάληρο, ο άρρωστος Καραϊσκάκης βγήκε για να διευθετήσει μια ασήμαντη αψημαχία ανάμεσα σε Έλληνες και Τούρκους, η οποία ξεκίνησε παρά τις ρητές εντολές του να μην απαντήσουν ή προκαλέσουν οι Έλληνες, καθώς στόχος ήταν η ήσυχη προετοιμασία για μια μεγάλη τελική κίνηση προς την Αθήνα. Ο ήρωας ήταν έμπειρος και δεν θα είχε προσωπικό πρόβλημα σε μια τέτοια μάχη. Δέχθηκε σφαίρα χαμηλά στην κοιλιά, όντας πάνω στο άλογο του. Λίγο πριν αφήσει την τελευταία του πνοή, ανέφερε στους συνεργάτες του, σύμφωνα με τον Ενιάν, ότι γνώριζε ποιος Έλληνας τον χτύπησε και πως αν επιδίωνε θα φανέρωνε το όνομά του. Όμως, ακόμα και τότε, ως κληρονομιά άφησε παραγγελιά για ενότητα για την επίτευξη του εθνικού σκοπού. Εν τούτοις, ο θάνατος του έφερε διάλυση του στρατεύματος και φυγή των αξιωματικών, καθώς κανείς πια δεν εμπιστευόταν την αγγλική διοίκηση που προσπαθούσε με ξένες τακτικές να οργανώσει επίθεση. Η αγγλική πολιτική κινδύνευε να χάσει την επιρροή της στους Έλληνες και έπρεπε να αναθεωρήσει πια την θέση της για τη Ρούμελη. Ο εθνικός αγώνας πάντως βρέθηκε σε κίνδυνο.